Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Θωμάς Κουκολέτσος και εκπροσωπώ τη Γεωγραφική Υπηρεσία Στρατού. Θα ξεκινήσω με κάποιες γενικές παραδοχές και επισημάνσεις που αφορούν τη συγκεκριμένη παρουσίαση. Η αποστολή της Γεωγραφικής Υπηρεσίας Στρατού είναι η παροχή γεωγραφικής υποστήριξης στις ένοπλες δυνάμεις και η κάλυψη των απαιτήσεων του γενικότερου κοινού σε γεωγραφικό υλικό. Η γεωγραφική υποστήριξη παρέχεται πλέον και με ψηφιακά προϊόντα, μέρος των οποίων προορίζεται για απλούς χρήστες. Ως απλούς χρήστες θεωρούμε και το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων. Ο απλός χρήστης έχει βασικές γνώσεις, θεωρούμε ότι έχει γνώσεις χειρισμού ηλεκτρονικού υπολογιστή, αλλά δεν έχει ιδιαίτερες γνώσεις στα GIS. Βέβαια η τεχνολογική καθημερινότητα του έχει δώσει κάποια βασικά ερεθίσματα, δηλαδή χρησιμοποιεί το Google Earth ή έχει χρησιμοποιήσει το GPS του κινητό του για απεικόνιση στίγματος στο χάρτη. Προσαρμόζουμε λοιπόν την έννοια της χαρτοσύνθεσης στον απλό χρήστη. Περιορίζουμε δηλαδή τις δυνατότητες σε ενεργοποίηση και απενεργοποίηση των γεωγραφικών επιπέδων ή layers, ώστε με κατάλληλο συνδυασμό τους ο χρήστης να φτιάξει το χάρτη που θέλει, να συνθέσει το χάρτη του ανάλογα με το σκοπό του. Δεν επιτρέπουμε την αλλαγή του συμβολισμού ή την αλλαγή ιεράρχησης των επιπέδων. Αυτό είναι μια πρακτική που προτείνεται και στη βιβλιογραφία και στόχο έχει να αποφύγουμε να δούμε στο τέλος ένα χάρτη με κόκκινη θάλασσα, μπλε δρόμους και καφέ ποτάμια ή να δούμε το επίπεδο των ποταμών απάνω από το επίπεδο των δρόμων. Τέλος, αποδεχόμαστε κάποια σφάλματα που μπορεί να προκύψουν από επικάλυψη ονοματολογίας ή συμβόλων και αφορά κυρίως ορισμένα επίπεδα τα οποία δεν είναι τα τυποποιημένα ενός τοπογραφικού χάρτη. Με κέντρο λοιπόν τη χαρτοσύνθεση του απλού χρήστη θα συνδέσουμε το Geospatial PDF ή ψηφιακό χάρτη πολυεπίπεδης πληροφορίας που παρουσιάσαμε το 2012 στο 12ο Χαρτογραφικό Συνέδριο στην Κοζάνη. Θα συνδέσουμε τη δικτυακή εφαρμογή γεωχωρικής υποστήριξης Ερατοσθένης που παρουσιάσαμε ως ΙΙΣ στο 13ο Χαρτογραφικό Συνέδριο πριν 2 χρόνια στην Πάτρα. Και τέλος θα αναφερθούμε και σε ένα άλλο διαδραστικό ψηφιακό χάρτη σε μορφή PMF. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε και υπό το πρίσμα της χαρτοσύνθεσης. Θα αναφερθούμε στη δικτυακή χαρτοσύνθεση ειδικότερα, καθώς είναι και στο θεματολόγιο του σημερινού συνεδρίου. Συνοπτικά θα πούμε για τη χαρτοσύνθεση των άλλων μη δικτυακών εφαρμογών και τέλος θα καταλήξουμε σε μια σύγκριση των 3 τρόπων γεωγραφικής υποστήριξης. Η δικτυακή εφαρμογή Ερατοσθένης, για να ξεκινήσουμε από εκεί, είναι μια web client εφαρμογή που παίζει στο εσωτερικό στρατιωτικό δίκτυο και έχει αναπτυχθεί με χρήση του JavaScript API της CSRI. Έχουμε αναπτύξει διάφορες δικτυακές υπηρεσίες ή web services μέσω του ArcGIS Server 10. Συνοπτικά, να πούμε ότι τα map services χρησιμοποιούνται για την απεικόνιση της γεωγραφικής πληροφορίας. Έχουμε τα δυναμικά map services στα οποία γίνεται μια on the fly πρόσβαση στα δεδομένα, συμβολισμός τους και μετατροπή τους σε εικόνα για αποστολή στην οθόνη του χρήστη. Αυτό παίρνει κάποιο χρόνο στην πλευρά του σερβερ, αλλά έχει το πλεονέκτημα ότι οποιαδήποτε αλλαγή κάνουμε στα δεδομένα στη γεωβάση γίνεται άμεσα αντιληπτή από το χρήστη. Υπάρχουν από την άλλη τα στατικά map services, στην περίπτωση που θέλουμε πιο γρήγορα να φτάνει η εικόνα στο χρήστη, όπου έχουμε από πριν δημιουργήσει την έτοιμη γεωγραφική εικόνα, το χάρτη δηλαδή που πρέπει να σταλεί στο χρήστη και το έχουμε κόψει σε κομματάκια, γι' αυτό λέγεται και το service cast ή tiled map service. Έχουμε στη συνέχεια τα feature services, τα οποία είναι και αυτά δυναμικά services με επιπλέον δυνατότητα την πρόσβαση σε περιγραφική πληροφορία που υπάρχει στη γεωβάση, την οποία βλέπει ο χρήστης με μορφή πίνακα όταν κάνει κλικ σε κάποιο αντικείμενο. Να αναφέρουμε τέλος και τα geoprocessing services που είναι για την υποστήριξη χωρικών εργαλείων, γιατί ένα χωρικό εργαλείο επιστρέφει ένα αποτέλεσμα στο χάρτη. Παράδειγμα, η ορατότητα από ένα σημείο θα επιστρέψει κάποια πολύγωνα ορατού ή μη ορατού εδάφους. Θα μπορούσε και αυτό να θεωρηθεί ως επίπεδο χαρτοσύνθεσης, το οποίο μάλιστα σε μια διαδικασία λήψης απόφασης μπορεί να έχει ιδιαίτερη βαρύτητα. Ως προς την αρχιτεκτονική, έχουμε ακολουθήσει αυτή που προτείνεται ως καλύτερη πρακτική μεταξύ thin και thick client, με στόχο ο τελικός χρήστης να έχει πρόσβαση στην εφαρμογή μέσω ενός απλού δικτυακού browser, χωρίς
να απαιτείται κάποια εγκατάσταση ειδικού λογισμικού ή plugin για τις GIS λειτουργίες. Να δείξουμε ένα παράδειγμα της εφαρμογής και να επικεντρωθούμε στη χαρτοσύνθεση. Ο χρήστης μπορεί να επιλέξει ένα από τα υπόβαθρα που έχουμε. Έχουμε ένα εξειδικευμένο για τη χαρτοσύνθεση. Έχουμε ομαδοποιήσει τα επίπεδα ή διαφανή σε κατηγορίες. Τώρα βλέπουμε αυτά της χαρτοσύνθεσης. Ανάλογα με την κλίμακα εμφανίζεται διαφορετική πληροφορία, ώστε οπουδήποτε κάνει zoom ο χρήστης να είναι ευανάγνωστη. Μπορεί να παίξει με την διαφάνεια, υπάρχει υπόμνημα. Επιλέγοντας λοιπόν σιγά σιγά τα επίπεδα που θέλει, μπορεί να συνθέσει το χάρτη της αρεσκίας του. Αλλάζοντας το υπόβαθρο, από ανάγλυφο δηλαδή που βλέπουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο χρήστης μπορεί να βάλει ένα δορυφορικό υπόβαθρο και να χρησιμοποιήσει αντίστοιχα να δημιουργήσει έναν ορθοφωτοχάρτη. Εδώ βλέπουμε τα επίπεδα χαρτοσύνθεσης που έχουμε χρησιμοποιήσει και σύμφωνα με όσα είπαμε θα περίμενε κάποιος αυτά να είναι είτε δυναμικά map services είτε feature services. Στην πράξη διαπιστώσαμε ότι είναι αποδοτικότερο να τα κάνουμε cast map services για τους λόγους που θα αναλύσουμε στη συνέχεια. Κάποια γενικότερα συμπεράσματα για τη δικτυακή χαρτοσύνθεση. Η διαδικασία μετατροπής της γεωγραφικής πληροφορίας καθώς και των δυνατοτήτων εξειδικευμένων GIS λογισμικών σε ένα απλό περιβάλλον ενός δικτυακού browser για το χρήστη έχει κόστος. Αυτό το κόστος μεταφράζεται σε πόρους που καταναλώνει ο σερβερ. Κάθε δικτυακή υπηρεσία που φτιάχνουμε τρώει ένα κομμάτι της μνήμης. Στη βιβλιογραφία υπάρχει ένας εμπειρικός τύπος που συνδέει τον επεξεργαστή, τη RAM, τον αριθμό των χρηστών και τον αριθμό των web services που έχουμε σε ένα σερβερ. Έτσι, για παράδειγμα, τετραπύρινος επεξεργαστής με 8 GB RAM και 5 web services μπορεί να εξυπηρετήσει αποτελεσματικά μόλις 50 χρήστες. Πέρα από αυτό που αναφέραμε που έχει να κάνει με τις δυνατότητες του server σαν hardware, έχουμε και την επιβάρυνση του δικτύου που μπορεί να οφείλεται στον κώδικα της εφαρμογής, δηλαδή σε αρχεία JS, JavaScript ή CSS ή οτιδήποτε άλλο, καθώς επίσης και σε εικόνες. Οι εικόνες μπορεί να είναι είτε στο interface, δηλαδή τα κουμπάκια, είτε τα χαρτογραφικά δεδομένα. Θα αναφερθούμε ειδικότερα στην επιβάρυνση που προκαλείται από τα χαρτογραφικά δεδομένα. Σχετικά με τη μορφοποίηση, στην περίπτωση των cast map services έχουμε τα format που βλέπουμε. Στην περίπτωση των υποβάθρων έχουμε χρησιμοποιήσει JPEG με συμπίεση, ενώ στα διαφανή κάποιο format PNG που είναι το μόνο που υποστηρίζει διαφάνεια. Στη συνέχεια βλέπουμε το δικτυακό φόρτο σε συνάρτηση με την συμπίεση JPEG και βλέπουμε ότι μία μεταβολή της ποιότητας JPEG κατά 10% υποδιπλασιάζει ή διπλασιάζει το δικτυακό φόρτο. Η ESRI προτείνει τη χρήση ποιότητας JPEG 60%. Διαπιστώσαμε όμως ότι αυτό είναι κατάλληλο μόνο για την περίπτωση αναγλύφου ή δορυφορικού υποβάθρου, καθώς η ονοματολογία χαλάει σε αυτή την ποιότητα. Όταν έχουμε τοπογραφικό υπόβαθρο ή δορυφορικές με ονοματολογία, χρησιμοποιήσαμε 75 με 80%. Στην περίπτωση των διαφανών, το PNG8 είναι το πιο ελαφρύ format, όμως επειδή και αυτό έχει κάποια θέματα με την ονοματολογία, καταλήξαμε κυρίως να χρησιμοποιούμε το PNG24. Εδώ ο δικτυακός φόρτος εξαρτάται και από την πολυπλοκότητα της γεωμετρίας. Τα δυναμικά map services τώρα βλέπουμε ότι έχουν πολύ μικρότερο δικτυακό φόρτο. Βλέπουμε τρεις περιπτώσεις, όμως αρχίζει και αυξάνεται ο χρόνος απεικόνισής τους στην οθόνη του χρήστη. Η καθυστέρηση αυτή μας οδήγησε όπου μπορούσαμε τα διαφανή αυτά να τα κάνουμε με μορφή CAS και όχι δυναμικά services. Αυτό έγινε για τις περιπτώσεις που δεν απαιτούνταν πρόσβαση στην περιγραφική πληροφορία. Όταν απαιτείται πρόσβαση στην περιγραφική πληροφορία, αναγκαζόμαστε να πάμε στα feature services που βλέπουμε.
Στην περίπτωση αυτή ο δικτυακός φόρτος μπορεί να είναι μεγάλος όταν έχουμε πολύπλοκη γεωμετρία, καθώς και όταν έχουμε πεδία με μεγάλη περιγραφική πληροφορία με τη μορφή κειμένου. Αντίστοιχα, καθυστέρηση στην εμφάνιση στην οθόνη του χρήστη, παρόλο που ο δικτυακός φόρτος μπορεί να μην είναι σημαντικός, έχουμε και όταν χρησιμοποιούμε πολύπλοκο σύμβολο. Να πούμε εδώ για τους χρόνους ότι δεν είναι πραγματική. Χρησιμοποίησαμε ένα εργαλείο ενσωματωμένο στο Mozilla Firefox στο Web Console για τη μέτρηση αυτών των χρόνων. Όταν ενεργοποιείται αυτό το εργαλείο, καθυστερεί η εφαρμογή μέχρι και 10 φορές. Επομένως, αυτοί οι χρόνοι είναι ενδεικτικοί και μπορούν να χρησιμοποιηθούν μόνο συγκριτικά και δεν είναι πραγματική χρόνη εμφάνισης των δεδομένων στην οθόνη του χρήστη. Στην περίπτωση των Geoprocessing Services, ο δικτυακός φόρτος είναι ελάχιστος ή μηδαμινός. Η καθυστέρηση όμως είναι σημαντικά μεγαλύτερη λόγω επεξεργαστικού φόρτου. Τόσο στην περίπτωση των δυναμικών Map Services όσο και στα Future και Geoprocessing Services, η καθυστέρηση που δεν οφείλεται στο δίκτυο αλλά στον server, διαπιστώσαμε ότι στην πλευρά του χρήστη αποδίδεται στην αποτυχία του δικτύου. Γενικότερα, διαπιστώσαμε ασυμβατότητα των κλιβάκων εκτύπωσης και οθόνης, δηλαδή η ονοματολογία και τα σύμβολα γίνονται ευανάγνωστα στην οθόνη σε 1/3 μεγαλύτερη κλίμακα από αυτή που θα χρησιμοποιούσαμε για εκτύπωση, οπότε θα πρέπει να το προβλέψουμε στις υπηρεσίες που φτιάχνουμε. Είπαμε για τα απλά επίπεδα χαρτοσύνθεσης ότι επιλέξαμε να τα κάνουμε cast map services και εδώ είχαμε κάποια προβλήματα με τα vector γραμμικά δεδομένα και την ονοματολογία. Υπάρχει αδυναμία απεικόνησης λεπτών ή διακεκομένων γραμμών πάχους μικρότερου του 1, ενώ η ονοματολογία είναι δυσανάγνωση όταν έχει μέγεθος κάτω του 8. Οι καθυστερήσεις φόρτωσης των feature services λύνονται είτε για να λυθούν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε απλό σύμβολο και να περιορίσουμε κατάλληλα την κλίμακα θέασης. Το σημαντικό είναι ότι η ενεργοποίηση πολλών επιπέδων χαρτοσύνθεσης επιβαρύνει αθροιστικά το δίκτυο. Κάναμε μια δοκιμή με 51 ενεργοποιημένα επίπεδα και όταν ο χρήστης μετακίνησε το χάρτη, απαιτήθηκαν στιγμιαία 7 με 13 MB να σταλούν από το σερβερ στο χρήστη. Ανάλογα με την κλίμακα δηλαδή θέασης. Απαιτείται λοιπόν, για να κλείσουμε τη δικτυακή χαρτοσύνθεση, απαιτείται σχεδίαση της εφαρμογής με χρήση εργαλείων παραμετροποίησης που προτείνονται στη βιβλιογραφία ή που έχουμε από άλλους φορείς ή εφαρμογές. Η μελλοντική πρόσθεση επιπέδων services ή λοιπόν δυνατοτήτων θα πρέπει να γίνεται με φιδό, γιατί μπορεί να απαιτήσει ξανά παραμετροποίηση ή αναβάθμιση του σερβερ. Να περάσουμε τώρα στις αυτόνομες εφαρμογές. Ξεκινάμε με το Geospatial PDF ή πολυεπίπεδο ψηφιακό χάρτη. Βλέπουμε εδώ τα βασικά στοιχεία. Δημιουργείται μέσω ArcMap και Adobe Acrobat Pro Extended. Απαιτεί από το χρήστη, από την πλευρά του χρήστη, το δωρεάν λογισμικό Adobe Reader και ενώ θα δούμε ένα παράδειγμα, επιτρέπει, έχει τις δυνατότητες και περιορισμούς που θέλουμε για την χαρτοσύνθεση του απλού χρήστη. Βλέπουμε εδώ στα αριστερά, έχουμε δυνατότητα εμφάνισης της γεωγραφικής πληροφορίας με τη μορφή των layers και ο χρήστης να επιλέγει αυτά που θέλει για να συνθέσει το χάρτη της επιθυμίας του. Είναι μια μορφή PDF, δεν είναι πολλαπλών κλιμάκων, έχει πάρα πολλές δυνατότητες εισαγωγής σχολείου από την πλευρά του χρήστη. Από την μπάρα εργαλείων που βλέπουμε, ο χρήστης μπορεί να εισάγει κείμενο, τυποποιημένα σύμβολα, σφραγίδες, εικόνες, να γράψει σχόλια και να τα αποθηκεύσει στο χάρτη. Ενώ επίσης υπάρχει δυνατότητα να βλέπει τις συντεταγμένες όπου κινεί το κέρσορα κάτω δεξιά σε φύ και λάμδα WGS84 και να μετρήσει αποστάσεις εμβαδά και αζημούθια. Ως μειονεκτήματα να αναφέρουμε ότι έχουμε περιορισμούς στην περιοχή κάλυψης, δεν συστήνεται για μέγεθος εκτύπωσης μεγαλύτερο του α0 ανάλογα με την κλίμακα θέασης, γιατί το αρχείο, αν και δεν γίνεται μεγάλο, είναι πολύ δύσχριστο, αργεί πολύ να φορτώσει και ιδίως αν έχει πολλά επίπεδα
δεν εξασφαλίζει αυτό που θέλουμε στην πλευρά του χρήστη. Δεν υποστηρίζει πολλαπλές κλίμακες, όπως είπαμε. Υπάρχουν δυσκολίες στην ενσωμάτωση επιπέδων με διαφάνεια και δεν υποστηρίζει τη διαφάνεια η μεταβολή της από την πλευρά του χρήστη. Και τέλος, δεν υποστηρίζει εργαλεία χωρικής ανάλυσης. Περνάμε τώρα στο διαδραστικό ψηφιακό χάρτη σε format PMF. Βασικά στοιχεία είναι αυτά που βλέπουμε. Δημιουργείται μέσω ArcMap με Publisher Extension και από την πλευρά του χρήστη απαιτεί το δωρεάν λογισμικό Arc Reader της CSRI. Και αυτό παρέχει τις δυνατότητες και τους περιορισμούς απλής χαρτοσύνθεσης που θέλουμε από το χρήστη. Το περιβάλλον μοιάζει πολύ με αυτό του ArcMap. Υποστηρίζει πολλαπλές κλίμακες, αν και με λίγο κόπο, όπως βλέπουμε κάτω αριστερά από τα επίπεδα. Δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε τις αντίστοιχες κλίμακες και να βάλουμε περιορισμούς στην κλίμακα θέασης. Ο χρήστης μπορεί να ενεργοποιήσει τα layers τόσο στα δυναμισματικά όσο στα raster επίπεδα, όπου και να κάνει κλικ παίρνει την αντίστοιχη πληροφορία από τη γεωβάση. Το σημαντικό είναι ότι παρέχει σαν εφαρμογή δυναμικό υπόμνημα που δημιουργείται αυτόματα από τα επίπεδα που έχει ενεργοποιήσει ο χρήστης. Βλέπουμε εδώ παράδειγμα, αλλάξαμε την κλίμακα, ενεργοποιήθηκαν άλλα επίπεδα πληροφορίας και άλλαξε το υπόμνημα. Ως μειονεκτήματα αναφέρουμε ότι οι μεγαλύτερες κλίμακες υποστηρίζονται δύσκολα για τα raster δεδομένα γιατί αυξάνεται ο όγκος τους. Δεν υποστηρίζει annotation, μόνο labels. Αυτό χαρτογραφικά μπορεί να έχει διάφορα προβλήματα γιατί αυτόματα αφαιρούνται κάποιες ετικέτες που μπορεί να μην το θέλουμε. Η σχεδίαση είναι δύσχρηστη, δεν επιτρέπεται εισαγωγή κειμένου ή τυποποιημένων σημάτων. Το περιβάλλον Arc Reader δεν είναι γνώριμο στους απλούς χρήστες, τουλάχιστον όσο ο Adobe Reader, και δεν υποστηρίζει εργαλεία χωρικής ανάλυσης. Καταλήγουμε με έναν συγκριτικό πίνακα για τις τρεις εφαρμογές γεωγραφικής υποστήριξης. Θα αναφερθώ μόνο στα θέματα χαρτοσύνθεσης. Απλή χαρτοσύνθεση επιτρέπουν και οι τρεις εφαρμογές. Πολλαπλά υπόβαθρα υποστηρίζουν και οι τρεις, βέβαια το PDF με δυσχέρειες γιατί αυξάνεται σημαντικά ο όγκος του. Μεταβολή διαφάνειας δεν υποστηρίζεται στο PDF, όπως επίσης δεν υποστηρίζονται οι πολλαπλές κλίμακες. Η περιοχή κάλυψης έχει μεγαλύτερο πρόβλημα στην περίπτωση του PDF, μεσαίο πρόβλημα κατά κάποιο τρόπο στην περίπτωση του PMF, ενώ δεν υπάρχει πρόβλημα ως προς το μέγεθός της στην δικτυακή εφαρμογή. Απλά χωρικά εργαλεία με την έννοια μέτρησης αποστάσεων υποστηρίζονται και από τις τρεις λύσεις. Η ονοματολογία εμφανίζει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά αναπερίπτωση, υποστηρίζεται όμως. Η δυνατότητα σχεδίασης είναι πλεονεκτικότερη στην περίπτωση του PDF. Εκτύπωση και αποθήκευση δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα στη δικτυακή εφαρμογή, όπως και σχεδίαση. Υποστηρίζεται φυσικά στο PDF. Να επαναλάβουμε το πλεονέκτημα στο PMF ότι έχουμε δυναμικό υπόμνημα και να καταλήξουμε στα συμπεράσματα ότι και οι τρεις εφαρμογές παρέχουν δυνατότητες χαρτοσύνθεσης απλού χρήστη. Έχει κάθε μία λύση διαφορετικά πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα και οι εκάστοτες συνθήκες θα υπαγορεύσουν την καταλληλότερη μορφή γεωγραφικής υποστήριξης. Επιδιώκουμε εξοικονόμηση πόρων και ομοιόμορφη γεωγραφική υποστήριξη, τροφοδοτώντας τις αυτόνομες εφαρμογές από την δικτυακή εφαρμογή, δεδομένα από τη δικτυακή εφαρμογή. Τέλος, να πούμε ότι η GIS σχεδιάζει την επέκταση χρήσης και των τριών τρόπων γεωγραφικής υποστήριξης σε δεδομένα γενικής χρήσης, ώστε να μπορεί να τα διαθέσει στο κοινό. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.